Καλώς ορίσατε στο δεύτερο Prem Quiz της σεζόν. Οι σημερινοί παίχτες για το quiz είναι ο πιο αντικειμενικός οπαδός της Arsenal. Ευχαριστώ φίλε μου για τα καλά σου λόγια. Πιστός οπαδός, ξέρεις. Πρωτάθλημα. Κύπελ. Champions League φέτος. Τρέπολ. Και καλωσορίζουμε και στο quiz, το πρώτο του quiz, το νέο μέλος του Prem Lads, τον Γιώργο, οπαδόν της Liverpool. Φίλε, είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Σίγουρα. Άκουσα είσαι καλός ρε φίλε. Ακούσα χώδικες. Άκουσα είσαι καλός εγώ. Ποιος δεν μου το πέντε μεγάλος? Οι συμπαρουσιαστές. Συμπαρουσιάστες. Πάμε ρε φίλε. Και με αυτά πάμε να δούμε τους κανόνες του παιχνιδιού. Κανόνες παιχνιδιού. Υπάρχουν 7 διαφορετικές κατηγορίες με διαφορετικό βαθμό δυσκολίας που μπορεί να επιλέξει ο κάθε παίχτης. Ιστορία, player ID, false information, missing player, gossip, true false και top 5. Στην κατηγορία top 5 οι πόντοι αναλογούν σε 5, 10, 15, 25 και σε περίπτωση που βρει και τις 5 σωστές απαντήσεις ο παίχτης 50 βαθμούς. Έχει το δικαίωμα ενός λάθους. Υπάρχουν 4 διαθέσιμες βοήθειες που μπορεί να πάρει ο κάθε παίχτης. Η βοήθεια του διπλασιασμού, 50-50, η βοήθεια του κοινού και ο τροχός της τύχης. Η συντακτική ομάδα αποφασίζει ποιες 2 κατηγορίες είναι διαθέσιμες έτσι ώστε οι παίχτες να γυρίσουν τον τροχόν και να διαλέξουν μια απάντηση μεταξύ 10, 20 και 30 πόντων. Νικητής του παιχνιδιού, ο παίχτης με τους παραπάνω πόντους. Τώρα για να δούμε ποιος θα παίξει πρώτος, διαδικασία που Γνωστή. όλοι γνωρίζουμε. Η αντρική υποθέση. Αντρική πάμε. υπόθεση. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Ωραία. Με το δεξί, με το δεξί. Το λοιπόν, πάμε να δούμε. Να ξεκινήσουμε Player ID 30. Player ID 30, δυναμικά. Και μας το player το 30. Διαφέρον. Το βιογραφικό του παίχτη έχει αποσταλεί και από το 94 μέχρι το 98 αγωνιζόταν στην Halmstad. Από το 98 μέχρι το 2007 στην Arsenal. Το 7 με 8 πήρε μεταγραφή στη West Ham. Το 9 με το 10 αγωνίστηκε στη Seattle Sounders. 2010 Chicago Fire. 2011 ένα μικρό πέρασμα από τη Celtic. 11-12 στην Shimizu. Και το 14 στην Mumbai City. Μουμπάι. Μάλιστα. Ψάχνουμε αυτόν τον παίχτη. Η Halmstad, μάχουμε να δω πως δεν ξεκίνησε. Φίλε, να σε βοηθήσω. Φίλε, καλό θα είσαι. Εσύ ξέρεις το. Ξέρω η Χάμστα, το τσάμε. Τώρα ποιος δεν μπορεί να θυμηθώ. Είναι Halmstad. Πήγαινε Arsenal Εντάξει, θα βοηθήσω, σίγουρα θα βοηθήσω. 9 χρόνια. 9 χρόνια και ήταν στις καλές εποχές της Arsenal. Θωρώ το. Μμμ. Δεν έχω ιδέα ρε φίλε. Μα μίλα μας. Ο παδός της Arsenal, σκέφτομαι ρε φίλε. Θέλω να δω. Θέλω να σου πω ότι υπάρχουν και βοήθειες. Το γνωρίζω γι' αυτό. Οι βοήθειες. Σήμερα να ξέρεις ότι, να ξέρει και ο κόσμος ότι ο φίλος Σάββας απουσιάζει, όμως θα είναι παρόν με το τηλέφωνο. Θέλει. Αν χρειαστεί. Αν χρειαστεί κάποιος τη βοήθεια. Να είναι πολλά αστείο να πιω Σάββαν το φίλο μας για την ερώτηση. Έτσι όπως τα έχει τηλέφωνο. Εντάξει, είναι παλαβός, δεν τον πιάει, γιατί ψάξε το σίγουρα. είμαι σίγουρος. Να σου κάνει φάση, νομίζω... Πέλε εντύνω σίγουρα, αλλά Κάτι έτσι. ας σκεφτώ λίγο ρε, αλλά αλήθεια νομίζω δεν μου έρχεται τίποτε. Στο 7 μετά πήγε ένα χρόνο West Ham, και που προσπαθώ να με βοηθά κάπως, αλλά και πήγε Μουμπάι. Και έρεξαν και που η Ιαπωνία λογικά τούτο. Εσύ έχεις κάποια ιδέα. Ρε Μουρκετ. Ξέρω η χώρα μου προέρχεται γιατί ξέρω την παγιή ομάδα μου που ήταν. Να με ρωτήσεις πότε δεν ξέρω. Ούλοι ξέρω εμπόθεν την ξέρεις. Ωραία. Αλλά μου Μουρκετ. Δεν ξέρω γιατί. Πρέπει να θυμηθώ θέση. Άμα θυμηθώ θέση να μου έρθει. Εντάξει, Ξέρω έναν που συγκεκριμένη χώρα που έπαιξε στην ομάδα, αλλά δεν ξέρω έναν τόσα χρόνια ωραία. στην ομάδα. Φίλε, τη βοήθεια μπορώ να πιάω. Αναγκαστικά νομίζω. Έχουμε οι βοήθειες που έχουμε είναι το 50-50, Ναι. η βοήθεια του τηλεφώνου και ο διπλασιασμός, όμως ο διπλασιασμός δεν είναι εφικτός, Ναι, οπότε ναι, μία ναι. από τις δύο βοήθειες. Κάμε το 50-50. Κάμε το 50-50. Έλα σου. Λοιπόν, οι δύο παίχτες είναι Φίλιπ Σεντέρος και Φρέντι Λιούμπερκ. Μάλιστα. Φίλε, δεν το γνωρίζω ούτε με τη βοήθεια, αλλά να σκεφτώ περίμενε. Ο Γιούμπερκ θα σου έρχεται εσένα. Δεν μου σκεφτώ. Αλλά είναι εκείνος που μου έρχεται. Να πω. Δεν μου ξανά το άλλο το παιδί. Ο Φίλιπ Σεντέρος. Να πω το Γιούμπερκ, φίλε. Νομίζω. 15 πόντι είναι δική σου, φίλε, λόγω του... Ναι. Ας όψε ποια βοήθεια, με τίποτα άλλο.
Αχ, Επίσης ο Ljungberg να πούμε ότι διετέλεσε και μοντέλο. ένα ομορφό παιδό, ναι. Σαν Ναι, εμένα. και διετέλεσε και να θυμάσαι για 2 παιχνίδια προπονητής της Arsenal. Ναι, το θυμούμαι. Πριν τον Αρτέτα. Μάλιστα. Ωραία, 15-0. Πάμε στην Παίζω. πρώτη ερώτηση. Είναι πολλά καλός ιστορικός. Ναι. Να πιω εγώ την ιστορία την τριαντάρα. Τριαντάρα. Θα χρειαστώ βοήθεια να δω. Ωραία. Πάμε. Ποια ομάδα κατέχει το ρεκόρ με τις περισσότερες ήττες στην Premier League μέχρι σήμερα? Ποια ομάδα έκαμε τις παραπάνω ήττες ως τώρα στην Premier League? Κοίταξε. Επειδή τυχαίνει τελευταία να κάνω το quiz εγώ, Ναι. είδα έτσι κάποια ενδιαφέροντα στατιστικά. Μμμ. Είδα κάποιες έτσι εντός έδρας συνεχόμενες ήττες, κάποιες εκτός έδρας. Μελετημένος δηλαδή, έτσι το ονομάζουμε. Ναι. Να πάω με τη λογική στη Premier League. Ναι. Πού το 92. Να πάω με λογική της... Πάρ' το χρόνο σου. Έχεις και βοήθειες. Μπορείς να κόψεις αντιδράσεις, να δούμε. Αντίθελο τώρα. Να ρισκάρω. Να πάω με λογική της Everton. Για 30 πόντους, η απάντηση σου είναι η Everton. Με 451 ήττες, η Everton κατέχει το ρεκόρ, το συγκεκριμένο, και η δεύτερη είναι η West Ham με 444. 30-15. Ήταν μες στα αυτά που θυκεύασα. Όχι ότι έχει παραπάνω ήττες. Έχει νομίζω... Να μου θυκεύασα. Κάτι παρόμοιο τέλος πάντων. Ένα θυμό να σε γελάσω. Πάμε στο Γιώργο. Να πιάω player ID επί 2. Την 20, Την 20. Και αν λες τις player ID. Το λοιπόν, ο παίχτης αγωνίστηκε από το 1997 μέχρι το 2002 στην Independiente. Το 2 με το 4 αγωνίστηκε στη Manchester United. Το 4 με 7 πήρε μεταγραφή στη Villarreal. Από εκεί ακολούθως αγωνίστηκε στην Ατλέντικο Μαδρίτης. 11-12 μία σεζόν στην Inter. 12 με 14 στην International. 14 με 15 στην Τσερέσο Οσάκα. 15-16 στην Πέναρολ. 16 στην Mumbai City. Και το 18 είχε ένα πέρασμα από την Κίτσε. Ψάχνουμε αυτόν τον ποδοσφαιριστή για 40 πόντους. Σε μετσίδιο για να μην ξέρεις. Φανταστικά το που τις χρονολογίες που θωρώ. Αλλά εντάξει, του Independiente ξέρουμε τι, τουλάχιστον. Άρα φαντάζομαι πρέπει να είναι Βραζιλιάνος. Μουζάμε. Είναι μουζάμε. Δεν μου λέμε Independiente. Για 40 πόντους. Αλλά θα σου κάνω λόγο. Λατινική Αμερική τέλος πάντων. Λατινική Αμερική τέλος πάντων. Σύμφρες του δηλαδή. Ο Λόισα. Ο Λόισα. Δεν μου η φάτσα του μες στο νου. Ο Λόισα. Independiente. Μάλιστα. Μπορεί να είναι και Αργεντίνη εκεί τώρα που άλλες. Μπορεί. 2 με 4. Να γράψω να δάμε. Έρχεται με ένας παίκτης που δεν ήξεραν κολλά καθόλου. Ο Χάινζε. Δεν ήξερα γιατί ήρθε μου ο Λόισα εκείνος. Αλλά θέλω να πω τώρα. Απλά θυμούμαι αν έπαιξε σε κάποια άλλη εκτός που τούτες. Πήγαινε πολλά χρόνια Ισπανία. Πήγαινε Ίντερ ένα χρόνο. Μοιράσου τις σκέψεις. Σκέφτομαι, προσπαθώ να κάνω κλικ αν μπορώ να σκεφτώ κάτι που είναι Ισπανία. Πήγαινε το θυμούμαι στη United. Η αλήθεια, δεν και κάμισε την μάπα στη United. Αρσκεί που βοηθάζει. Βοηθάμε μου, αλλά αλήθεια πάλι δεν βοηθάμε. Ο Βερόν μπορεί να έπαιξε Ίντερ σίγουρα, αλλά η United είχε έπαιξει νομίζω, αλλά ήταν τότε. Να γράψουμε. Νομίζω είναι και Αργεντίνος αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω έπαιξε Ίντερ, Ατλέτικο θυμούμαι, ούτε Villarreal. Έφερε να πάμε ο Βερόν νομίζω. Αν έπιανες το 50-50, οι δύο επιλογές θα ήταν Diego Forlán και ο Βερόν. Ναι. Ήταν ο πρώτος που μου ήρθε και εμένα στην αρχή ο Κελής. Και μετά που μου είπε όχι. Αλήθεια ναι, το Φορλάν και Ατλέτικο ναι. Αλλά η σωστή απάντηση είναι ο Diego Forlán και χάνεις την ερώτηση και το σκορ παραμένει στο 30-15. Εντάξει, ο Χάινζε πήγαινε United, το ξέρει Ναι, έπαιζε United. Αλλά έχεις χρησιμοποιήσει και τις δύο σου βοήθειες. Μάλιστα. Λοιπόν, θα πάμε με έτσι έναν... Κι αν μας τα ψηλά, θα πάμε με ένα missing player 20. Missing player 20. Να δούμε έτσι τι έβαλε. Λοιπόν, να πάμε σε ένα πρόσφατο παιχνίδι. Στον τελικό του κυπέλλου του FA Cup. Το περσινό, τον πριν 3 μήνες. Ναι. Το μουσικό η Ματσεστάρα. Μάλιστα. Και ψάχνουμε παίχτη της United. Τερματοφύλακα σταθερά ο Νάνα. 4 στην άμυνα Ντάλοτ, Μαρτίνες, Βαράν, Μπισάκα.
τον Γκόλο Μάινο, ψάχνουμε τον παίκτη δίπλα του και οι υπόλοιποι Γκαρνάτσο, Ράσφορντ, Μακτόμινεϊ και Μπρούνο. Και ψάχνουμε τον παίκτη που αγωνίστηκε μαζί με τον Μάινο για 20 πόντους. Τι λένε ο Κασεμίρο, δεν πρέπει να είναι πεντάρα. Αλλά ένα λεπτό. Γιατί τώρα να θυμούμε ο Κασεμίρο αν ήταν φατσιμένος. Και ο άλλος μπορεί να βάλει ο Μακτόμινεϊ ο σεντερφόρ ήταν μπροστά, ήταν έτσι κορυφή. Βάλει και ποιον κολλάκια χτες, τώρα αγοράζω σεντερφόρ και μου κρόνες. Ράσφορντ, Γκαρνάτσο, Έριξεν έπαιξε, νομίζω. Έχει και βοήθειες. Ναι, εντάξει, τώρα να δω. Πισάκα, Βαράν, Μαρτίνες, Ντάλοτ. Κασεμίρο, είναι έπαιξε ρε. Κασεμίρο. Βγαίνει ο Κασεμίρο, ας πούμε, για βάρες 20 το πράγμα, ρε. Κλείσει τα μάτια, ας πούμε. Ποιον άλλο. Και όσο Χάνιμπαλ, δεν μπορεί τούτος. Έμπαιζε εκείνος. Διαλό, Πάνκο. Ξιάνω κανένα, ρε. Πέλε να πω πτάχα ότι ρισκάρω. Θέλω πολύ σκεφτώ. Θεωρώ ότι αν δεν ήταν τραυματίας, τσίνος να ήταν. Έχεις και 50-50. Έχεις και τη βοήθεια του Κοίταξε, γύρου. επειδή είμαι... Αφού σου πω τώρα 50-50 να βάλεις Κασεμίρο κι αλλόνα, ρε. Και να μάχουν τώρα κάνω κλικ, εν τούτος, εν τούτος. Δοκίμας με. Πάμε. Έλα. Όχι, έτσι θέλω. Όχι. Κλείνω όπως τον Κασεμίρο. Τελειάν και παύλα. Πάμε και κάτω. Θέλω Μου ήρθε άλλος. να ρωτήσω το backstage, τη βοήθεια σου, αν το ήξερε. Γάμο του. Η βοήθεια σου που θα έπαιρνες, Ναι. οι δύο παίκτες θα ήταν ο Έριξεν και ο Άμραμπατ. Ένας που σκιο. Έπαιξε ο Άμραμπατ. Η σωστή απάντηση είναι ο Άμραμπατ. Εν πειράζει. Και χάνεις την ερώτηση, αλλά όχι τις βοήθειες. Εν πειράζει. Βοήθησε για μετά. Άρα το σκορ παραμένει στο 30-15. Και πάμε στο Γιώργο. Πάμε με έναν gossip να δοκιμάσουμε. Είμαι περίεργος να δω τι έχει εδώ μέσα. Το λοιπόν. Ποιους δύο ποδοσφαιριστές της Chelsea θαύμαζε ο Τζέιτον Σάντσο όταν ήταν μικρός, σύμφωνα με τις πρώτες δηλώσεις του μετά τη μεταγραφή του στην ομάδα. Παναγία, Παναγία. Δεν τον κάνει, είναι δυο. Όχι. Του ένα που του σκόπιλε πας σου πει ρε. Φίλε, εντάξει. Έκαμε και έτσι δηλώσει ο Σάντσο. Βεβαίως. Αλήθεια, δεν είχα δει έτσι Βεβαίως, πράγμα. ήταν και είδηση στο Φαμπρίτσιο Ρωμάνο. Ναι. Ναι, Δεν το είδαμε. ταρακούνησαν και τα νερά γιατί, ξέρεις, και μου δηλώνουν όλοι οι παίχτες, που μωρών, Ναι. ήμουν οπαδός της τάδε ομάδας. Το γνωστόν, όπως τον Έντρικ με τον Μπόμπι Τσάρλτον. Ναι, όπως το Στέρλινγκ που γύρισαν και στις 4, ο Λάζαρος Χριστοδουλόπουλος της Αγγλίας. Εντάξει, ο ένας, θέλω να πω, ένας που σκέφτομαι νομίζω είναι ο Αζάρ, δευτερό φαντάζομαι. Τώρα ο άλλος ποιος μπορεί να είναι. Ποιον μπορεί να σκεφτεί είναι ο Σε Σάντσο. για τον πρώτο είναι εσύ. Εντάξει, ο πρώτος μου είναι κλειωμένος σχεδόν, είναι ο Αζάρ, απλά θέλω να δω δεύτερο. Αν έχει κάτι που μπορεί. Έπιε να πω τα Αζάρ για φτερόν, η ίδια θέση. Είναι δυνατόν να το βάλεις πιο φτερά. Δεν το μου σκέφτω, δεν νομίζω. Αλλά δεν ξέρω να μου σκεφτεί είναι ο Σάντσο τώρα. Θα σου ξαθιάσω η ερώτηση. Δεν μου ξέρω. Ποιους δύο ποδοσφαιριστές της Chelsea θαύμαζε Θαύμας. ο Τζέιτον Σάντσο όταν ήταν μικρός, Εντάξει, μικρός μπορεί να είναι και teenager. σύμφωνα με τις πρώτες δηλώσεις του μετά τη μεταγραφή του στην ομάδα. Λέμε ότι ευκρίνει μας το μικρός ρε. Αν ήταν 5 χρόνια αλλά σου Ναι, λέει. ήταν 5 χρόνων, ναι. Φίλε, έτσι είπε ο Σάντσο. Όταν ήμουν μικρός, θαύμαζα τον τάδε και τον τάδε. Εντάξει φίλε, μπορεί να ήταν... Πόσο ήταν ο Σάντσο, ήταν ο Αζάρ Φίλε, στο πάρ' prime το του. ήταν δημοτικό. Εντάξει, έτσι μπορώ να πάρω. Άρα είναι ο Άζαρ. Είναι ο Αζάρ, να φύγει μόνο ο Αζάρ. Φίλε, εσύ θέλω να σου αποκλείσω τώρα. Όχι φίλε μου, Πόσο είναι ναι, ο Σάντσο? καταλαβαίνω. Πόσο χρόνος ήταν σου. Ήταν 25. Νομίζω ο Σάντσο πρέπει να είναι του 99. κάπου Η τζάμε. ηλικία μου πάνω κάτω, κάπου τζάμε. Πρέπει να είναι κάπου 25 τζάμε, πες. 25, 26. Αν βάλουμε ήταν μικρός πριν 15 χρονιά, δηλαδή το 10, ο Αζάρ δεν ήταν... Πότε πήγε στη Chelsea ο Αζάρ. Το 12. Το 12. Όχι, το πότε πιάνε το Champions League. Το 12. Το Αλλά καλοκαίρι. και 12 μικρός ήταν πάλι. Χτί δημοτικού είσαι. Άκου να πως σχολιάζουμε τώρα ρε πέλα, ήταν πόσο μικρός ήταν και τι. Φίλε, εγώ εξαρκεύασα την ερώτηση. Άκου ρε, εντάξει. Να πάει λίγο με λίγο πιο πάκης, να βοηθεί, να ακούσω φώτη και βοηθεία. Κλείστο. Πάμε στον Τροχπά, ο ένας που σκέφτομαι. Και μπορεί να πέντε και κανέναν Εγγλέζο, να μου σκέφτομαι. Μπορεί και εσύ δεν και κανέναν Εγγλέζο να χάει για τη χώρα του. Να πω Τροχπά και Λάμπαρτ νομίζω, να κλείσουμε και Ο Τζέιτον Σάντσο στις δηλώσεις του είπε ότι θαύμαζε από μικρός Μάλιστα. καθώς έβλεπε τη Chelsea Ναι.
τον Didier Drogba Μάλιστα. και τον Frank Lampard. Μπράβο μου ρε. Και 15 πόντοι σου ανήκουν και φτάνουμε στο σκορ του 30-30. Εγώ είχα σου λίγο. Εδώ βοήθησες με, Λοιπόν, βοήθησα σου αλλά... λίγο, βοήθησα σου λίγο. Πόσο ηλίθιες είναι οι δηλώσεις του Σάντου. Μάλιστα, έχει Πάμε την στο 20. Φώτη. Με περίεργος για 20 την επόμενη, αλλά να την αφηγώ για πιο μετά. Πάμε έτσι ένα false info για να πάμε μπροστά. False info Ναι, για τον αγαπημένο σου παίχτη, πάλι. Εμμάνουελ Αντεπαϊόρ. Α, χω. Αγύρω. Τον Μπαουίντσα ρε πέλε. Ρατσίζεις. Το false information αφορά τον αγαπημένο σου παίχτη, τον Εμμάνουελ Αντεπαϊόρ. Αντεπαϊόρ, και τα statements είναι: έχει κατακτήσει την Premier League, έχει ψηφιστεί τουλάχιστον μία φορά African Player of the Year, έχει ψηφιστεί στην καλύτερη ενδεκάδα της Premier League τουλάχιστον μία φορά και έχει πανηγυρίσει γκολ εναντίον πρώην ομάδας του. Το τελευταίο είναι δεδομένο. Ξεκάθαρα. Γι' αυτό είναι και εμείς εσμένος. Παναγίτσα μου, Παναγίτσα. Ξέρεις ποια είναι η πλάκα? Νομίζω είναι ποια πλάκα. Τούτη είναι η πλάκα. Κάτσα εδώ λίγο τα άλλα, απλά για να κάνω έτσι μια σκέψη καλή. Έχει ψηφιστεί στην καλύτερη ενδεκάδα της Premier League τουλάχιστον μια φορά. Να μην ψηφιστεί για μια φορά. Τουλάχιστον. Μια μόνο. Έκαμε καλές χρονιές η αλήθεια. Έχει ψηφιστεί τουλάχιστον μια φορά African Player of the Year. Θεωρώ ότι και εκείνον μπορεί να ψηφιστεί. Έχω την εντύπωση ότι δεν έχει κατακτήσει η Premier League. Με ένα Arsenal σίγουρα όχι. Τα χρονιά στη Arsenal. Άθιμο, το 7, το 8, πότε μου ήρθε. Κάπου ζάμε, το 6 νομίζω, κάπου ζάμε ήταν. Δεν το πια. Είμαι 99% σίγουρος ότι δεν έχει Premier League. Εκτός αν είμαι πολλά λάμπας. Τον πανηγυρισμό που έκαμε με City που έκαμε. Τη City. Ναι, Σαν έπαιζε στη City εννοείς. ναι, Να σου πω. ναι. Να του πω. Ναι ρε, ναι, ναι. Ναι, μες στο Emirates. Άθιμο, απλά θέλω να μου εκοντήσω σίγουρο. Όχι, μες στο Etihad που το κάνω. Έτυχα και πήγαινε μπροστά Ναι, από το ναι, παρόν ναι. μας. Εβούρισε ολόκληρο το γήπεδο και Ναι, έκαμε ναι, μπράβο, κούρσα όχι μες στο Emirates. όπως το Usain Bolt. Νομίζω την χρονιά το πιάνε City. Εν ήταν. Επειδή είμαι 100% σίγουρος γιατί ήταν ο Τζέκο και ήταν και ο Αγκουέρο. Άρα δεν τον είχα για τρίτο. Τρίτο νομίζω μπορεί να χάσει ένα λαμπανάλλο. Άρα ναι, με έτσι χρονοτριβό νομίζω δεν έχει κατακτήσει η Premier League. Το λάθος είναι το ένα. Ωραία, πάλι λίγο να πω. Έχει πανηγυρίσει γκολ εναντίον της πρώην ομάδας του, ο γνωστός iconic πανηγυρισμός. Το 2008 ψηφίστηκε African Player of the Year. Το 2008 ψηφίστηκε στην καλύτερη ενδεκάδα. Ωραία. Και όντως Αντεπαϊόρ δεν έχει κατακτήσει ποτέ του πρωτάθλημα Ωραία. στην καριέρα του. Μια χαρά. Άρα 15 πόντοι σου ανήκουν και φτάνουμε στο σκορ 45-30 και ακόμα δεν έχεις χρησιμοποιήσει καμία βοήθεια. Έτσι μπράβο. Να ξάπω μόνο κόσι παρέσε μου. Κωσί. Έξαν, ναι, ναι. Να θέλα Κοίτα, το η αλήθεια να ήθελα την ερώτηση να είναι ο Φώτης. Εν τούτη είναι ρε φίλε. Με ποιου ενεργεία ποδοσφαιριστή της Λίβερπουλ, τη γιαγιά, Ναι. φημολογείται ότι είχε ερωτική ιστορία ο Σερ Άλεξ Φέρκισον. Κοίτα, η αλήθεια Ότι είναι το ότι gossip υπάρχει. Κύριε Λέισο. Αλήθεια όμως. είναι εν ενεργεία ποδοσφαιριστής της Λίβερπουλ. Δεν να μου γράφει μες στον Google Είναι ενεργή. gossip ερωτήσεις και ευκάλλεις τούτε. Φίλε, ενεργή. θέλεις να σου πω, ναι, είναι ενεργεία, αλλά θέλεις να σου πω πως δεν άκουσα την ερώτηση που το πράγμα. Πόθ. Νομίζω άκουσα το μια φορά που το συνάδελφο τον Φκιολάρη μου το έλανε. Μάλιστα. Διαφέρον. Νομίζω, μπορεί να σου το θυκιάβασα κάπου, αλλά είμαι σίγουρος για να απαντήσει. Είναι ενεργή παίκτης της Λίβερπουλ σημαίνει παίζει τώρα η Λίβερπουλ ή έπαιξε κάποτε η Λίβερπουλ. Παίζει τώρα στη Λίβερπουλ. Και εσύ και η Αγιάν που Εδώ κάτι βάρ' τη κάνουμε. λογική σου ρε. Βάλω η λογική μας σκεφτώ. Δεν το ξέρω. Ναι, Ο λόγος. δικαιούται ρε. Η Αγιάν κάποιου παίχτη, μάλιστα. Έχω κάμπο που Μάτσεστερ. Αγιάν κάποιου παίχτη, πέλε. Ερωτική ιστορία μπορεί να είναι και στα 20 του. Ναι ρε, ναι, φυσικά. Και τώρα. Ο άνθρωπος είναι παντρεμένος με... Ναι, ξέρω το, ξέρω. Σκεφτούμε κάποιον μες στη Βρετανία τέλος πάντων. Εγώ παρενόησα πραφικούμε εκτός Βρετανίας. Λέει, καλή μου ο Ρόπερτσον, να σου πει έτσι. Λόγω και της χώρας. Αλλά ξέρω ρε πέλε. Αλήθεια, δεν το ακούσα ποτέ το πράγμα. Δεν έχω ιδέα. Να πω με τη λογική μου τούτη. Αν δεν είσαι σίγουρος... Δεν έχω βοήθεια ρε φίλε. Έχεις. Έχω. Υπάρχει ακόμα μια. Α, υπάρχει ακόμα μια, ναι. Είπανε και έμπα στον κόσμο τη βοήθεια. Μπορεί να μην και οπουδήποτε αλλού η αλήθεια.
Όχι ρε, να πω μόνο Ρόπερτσον για η χώρα και μόνο. Ωραία, αν είχες την επιλογή του 50-50, Ναι. βασικά θέλω να ακούσω πρώτα την απάντηση του Φώτη. Σκότσες γιαγιά, είναι που να μου και τώρα. Ολόγησα. Και μόνο για η χώρα, έτσι. Εντάξει. Αν και στο 50-50, μια απάντηση θα ήταν ο Άρνολτ και ο Ρόπερτσον. Μάλιστα. Αλλά η σωστή απάντηση είναι ο Άρνολτ. Ο Άρνολτ. Φίλε, σκέφτομαι τον Άρνολτ, μα και αλλά γιατί είναι το Άρνολτ. Πώς θα σε εγκοφκεί ώρα. Εντάξει, είναι και η ερώτησά τους. Μάλιστα. Σκέφτηκα τα λάθη κοντά Καλό για με. Είναι και πολλά μητσής. Και ο προφανές θα ήταν να λούσεις το Ρόπερτσον όντως αν μην το ήξερες. Ναι, λόγω χώρας. Το σκορ παραμένει 45-30. Νομίζω είναι ώρα για ένα top 5. Είναι ώρα για ένα top 5. Ωραία, ένα top 5. Έτσι τώρα που είμαστε φρέσκοι. Και μπορεί να χρειαστούμε και ο φίλος μας τον Αντρίκο. Θέλω να μου πεις τους top 5 Γάλλους goal scorers. Γάλλους. Καθαρό έμους Γάλλους. Με εθνικότητα. Παίξα στη εθνική ρε κουμπάρ. Πάμε με τον πρώτον και καλύτερον ever. Thierry. Στην πρώτη θέση 175 γκολ. 5 πόντι δική σου. Μάλιστα. Το λοιπόν Γάλλοι τώρα. Ο Λούζιον Αρσενάκα. Ο Ανελκά είναι ένας υποψηφιός. Ανελκά. Άλλος Γάλλος striker. Ο Ζιρούτ. Ο Ζιρούτ είναι να μπει βάσπο. Ο Ζιρούτ να φεύγει. Στην τρίτη θέση με 90 γκολ Ολιβιέρ Γάλλος εραστής Ζιρού. 90. 90 και Thierry πώς έβαλε. ο Αναρή 175. 175. 4-5. Που εξτρέμ, να μου είχαμε εξτρέμ. Πήρες, δεν νομίζω να βάλει πάνω από 60-50. Arsenal, Νασρί. Πόσα μπορεί να βάλει ο Νασρί. Νασρί. Άλλο striker γιατί δεν μου έρχεται. Giroud, Ανελκά, Thierry. Ανελκά, πόσα χρόνια κάμενο Ανελκά. Άλλος, Ουξιάνο. Αντρίκο, έλα τα να μου λίγο και καλή ερώτηση. Έλα βοηθάμε να μ' ανοίξει λίγο τα μάτια και έσβησα αυτή τη στιγμή. Να δω. Λοιπόν, να σε ενημερώσουμε φίλε Άντρο ότι αν ρίξει την πρώτη θέση 175 γκολ. Η ερώτηση είναι, ολογούμε, top 5 Γάλλοι goal scorers της Premier League. Δεν ξέρω μάθηκια ρε. Το λοιπόν πάρουμε πλαστά. Περίμενα πει τον τρίτο. Και ο Ζιρού, ο τρίτος, 90. 90 ο Ζιρού. 175-90. Ο Ανελκά να μου σου λάλλει. Πρέπει να μέσα ο Ανελκά. Πρέπει μέσα, έστω πέπτος πρέπει να είναι, ναι. Ναι, σίγουρα πιστεύω μέσα ο Ανελκά. Ωραία, πάρουμε μέσα ομάδες της Big. Τότε ένα μεγάλο νίσεν, όχι. Ο άλλος που μπορεί να είναι μέσα, επειδή έπαιξε πολλά χρόνια ο Σαχά. Σαχά. Ναι, έπαιξε πολλά χρόνια. Θα μπορούσε ρε Άντρικο. Ναι, εντάξει, πολλούς τραυματισμούς, αλλά... Τέταρτος πέπτος θα μπορούσε. Ναι. Σαχά, να το έχουμε τσιμπάκα για λίγο. Αλλά Ανελκά είναι πιο σίγουρο νομίζω. Ανελκά νομίζω έχω σκιώσει ότι να βάλω. United, κάκα Γάλλον είσετε. Ο Καντονά, φυσικά τις Premier Πόσα League, χρόνια έκαμε ο Premier Καντονά League. ρε. Το 97. Με πιο λίγους αγώνες στα πόθηκια τους. Όχι, γιατί πιο λίγο. Πιο λίγους αγώνες. Για Premier League. Πόσα έβαλε ο Καντονά. Για αν ο Ζιρού είναι τρίτος και έχει 90. Ο Ζιρό έκαμε και Chelsea ρε. Ναι, αλλά έχει 90, έναν γκολ που θέλω. Έχει 90 και πρέπει να βάλει 150. Ενώ σου, εντάξει, έκαμε καλές χρόνιες ο Ζιρού. Είχε 8 χρόνια, 7 χρόνια μες στην Αγγλία. Ο Ζιρού. Έπαιξε αρκετά. Νομίζω Ανελκά σίγουρος. Πάμε Ανελκά. 125 γκολ, δεύτερη θέση, Νικολά Ανελκά. Έπαιξε και 6 ομάδες στην Premier League. Ναι. Το πιάνουμε. Τώρα Τώρα- ο Πիրές δεν έβαλε... Ποιος? Ο Πειρές δεν κόντεψε τα... Ο Πειρέρε σκέφτηκα τώρα, πέλε. Θεωρώ ότι έβαλε 50-60 γκολ για να μπει. Δεν είναι ότι έφαγε και τα χρόνια στην Arsenal. Νομίζω αν ήταν 5. Δεν θυμούμαι. Κάπου για μέ. Μμμ. Έβαλε γκολ. Σε χρονιές που ήταν φάση μόνο Thierry και μόνο Πειρές. Τέλος πάντων, η City είναι και Γάλλον. Η City φκάρει την πόξο. Η Liverpool Γάλλον ούτε καν. Όχι. Ένα θύμα τουλάχιστον. Εσείς είπαμε όχι εκτός το Σαχάγιον Καντονά. Ποιος σε μητσά ομάδα. Κάποιος σε σε μητσά χρόνια. σκέφτηκαν Μπεναρφά έκαμε πολλά Όχι, χρόνια. όχι. Ο Ναστρίες σκέφτηκαν πάρα πολλά. Έβαλε γκολ πολλά να σρεί. Όχι νομίζω. Τα μου Σίγουρα παραπάνω. Φελαϊνή είχε 50 Ο Φελαϊνή, ρε. κατάλαβες. Σίγουρα Σαχά πάνω από τούτους που μου πες. Εντάξει. Πάμε πρώτα με το δικό μου και αν δεν είναι ο δικός μου να βάλει το δικό Ποιος είναι ο σου. δικός σου. Ο Πειρές. Α, Εντάξει, να Πειρές. το ρισκάρεις δηλαδή μετά. Αν Ενώ δούμε. Πειρές. 62 γκολ Ήμουν μέσα. στην 7η θέση.
Και έχεις το πρώτο Δηλαδή πρέπει λάθος. να βρούμε τώρα έναν που έχει 70 γκολ και πέπτος και τέταρτο. 70 με 80. Πώς πόντους έχω τώρα, 15? 15 πόντους. Και η βαθμολογία συνολική είναι 45 με 30. Φίλε, κοιτάξτε, εγώ εσαχάβω να narro. Αν ελάλουν κάποιον. Αλλά, εντάξει, εσύ είναι να το δεις, ρε φίλε. Είσαι μπροστά 15 πόντους, να πάει Νομίζω να στεριά. ξυλάρισκαρω. Να πιω 15 πόντους και να κρύψω. Το τι πιστεύεις, ρε. Εγώ είπα σου, Σαχά. Θέλω πολλό βάλω Σαχά, θέλω πάρα πολλό βάλω, αλλά... Ναι, Καντονάνο που σου Εκείνον πήρες. το... 62. Εκείνα τα έναν γκολ και ο γκολ διαφορά που μπορεί να έχουν με τον πεπτοέκτον και να νευριάσουν. Εν πειράζει. Τελειώνω δάμε. 15 πόντους. Ναι. Ωραία, άρα το σκορ είναι 60-30, αλλά Ναι. να πούμε τις απαντήσεις. Να πούμε το Σαχά που ήταν να Έκτη πούμε. θέση, Αντωνί Μαρσάλ, Σκέφτομαι. Σίγουρα είναι μέσα, ρε φίλε, έκτη τώρα. θέση. Ναι, 63. σκέφτομαι ο Μαρσάλ μέσα. Στην πέμπτη θέση, Ερικ Καντονά, Και ο Σαχά ρε μαλάκα. Και ο Σαχά, ναι. 70. Πεις με ρε στην λίγο τέταρτη παραπάνω θέση, ρε. Τι θέλει να σου πω άλλο. Ο, Είπα σου. ο Σαχά Δείξε μου ό,τι θέλεις το. με 85. Ήταν ο Σκιάν Πεντάραν Πιλάρα τώρα. είπαμε του κιόλας, ενώ σου εν πειράζει ρε φίλε. Εν πειράζει. Είναι καλή και 15. Ας όψε. 15 αντί 50. Εν πειράζει. Νομίζω αν λες το Σαχά, μετά μπορεί να ρισκάρεις να πεις τον Καντονά. Να σιωπά. Να σιωπά. Να σιωπάς τους 20, να λες τον πήρες σίγουρα. Ενώ ρε άλλο λόγο μόνο και μόνο που ήταν στην ομάδα μου, αλλά εντάξει, ο Σαχά θέλα πολλά όμπου. Εντάξει, τρεις θέλω. πρώτοι έπαιζαν στην ομάδα σου. Τέλος. Ναι, πια μου συνέσαι. Εν πειράζει. Σιγά στον πήρες. Πάμε φίλε Γιώργο στην πέπτη σου ερώτηση. Φίλε, να πιάσω και εγώ το top 5 τώρα, σειρά μου. Ωραία. Πάμε στο top 5 και ψάχνουμε τους 5 ποδοσφαιριστές Nice. με τις περισσότερες εμφανίσεις για τη Manchester City. Μάλιστα. Interesting. Εντάξει. Απεθυμίζουμε ότι έχεις ακόμα μια βοήθεια Ναι. και οι επιλογές σου είναι Άντρος Manchester United, Σάβας Manchester City. Σίγουρα ο άντρο, ρε, ότι πρέπει ο άντρος. Έλα να σου πω κάτι πάντως. Πριν μου πεις το οτιδήποτε. Έχει παίχτη που δεν τον ξέρει η μάνα του και κόφκω τίμα τώρα. Κάτι να τα βρούμε, πιστεύω. Νομίζω αν τόσο δύσκολο. Όμως θα πέρασες στο Manchester City στη Premier League για να Ναι, ξεκαθαρίσω. εντάξει. Για να ξεκαθαρίσω, Είχε γιατί κάτι δεν άλλο είναι να πολύ πούμε. διάφορο. Εντάξει, φίλε, να ξεκινήσω με κομπανί. Κομπανί. 265 συμμετοχές στην τέταρτη θέση. Λοιπόν, να πούμε, να πω τον Νταβίτ Σίλβα. Με 309 συμμετοχές, Νταβίτ Σίλβα στην πρώτη θέση. Δεν μου πose ο κομπανί ξανά. 265. Κομπανί. Πότε θέλεις, Ναι, αν ναι, θέλεις. ναι, ναι, εντάξει, με θέλεις βοήθεια. Απλά σκεφτώ πριν μου πει, αλλά... Άντε, ενώ σιρέψαμε και όπα τώρα τηλεφώνω να γινούμε. Ναι, ο Σαββάς. Από την εκπομπή Πρέμλατ σε περνούμε. Ναι, χρειαζόμαστε τη βοήθεια σου σε μια ερώτηση. Είναι ο φίλος Γιώργος βασικά. Θες να σου αναφωνήσω. Μιλά σου. Γεια σου, φίλε μου. Φίλε, έχω μια ερώτηση που πιστεύω μπορείς να βοηθήσεις μόνο και εσύ. Είναι top 5 ποδοσφαιριστές της Manchester City με τις περισσότερες εμφανίσεις στη Premier League. Και μέχρι στιγμής έχει πει Νταβίτ Σίλβα στην πρώτη θέση με 309 γκολ, με 309 εμφανίσεις, και στην τέταρτη θέση τον Κομπανί με 265. Ψάχνουμε τους υπόλοιπους τρεις, θα σε μεταφέρω στο φίλο Γιώργο. Περίμενε να σε μεταφέρω. Έλα, φίλε Σάβα, μ' ακούς? Ναι, παρακαλώ. Φίλε, ακούω να δεις. Επειδή ήδη σκεφτούμε κάποιους παίχτες, ρε φίλε. Απλά είπα να σε πιω τηλέφωνο να με βοηθήσει σίγουρα. Καλά έκανα. Φίλε, οι άλλοι δύο παίχτες που σκέφτομαι εις ομάδα σου είναι ο Κέιν Ντιμπί και ο Φερναντίνιο, ρε φίλε. Να σου πω, θέλεις να το παίξουμε ιστοριούλα, ας πούμε, να σου πω, είμαι σίγουρος για αυτό. Φίλε, ό,τι είναι το πάνω σου, πάρ' με όπως θέλεις, Λοιπόν, Μάλιστα. ένας από τους ποδοσφαιριστές που γνωρίζω σίγουρα ότι είναι, πες μου, περίμενε, ο Κομπανίντας ήταν, Ο Κομπανί είναι τέταρτος. είναι τέταρτος. Μάλιστα. Λοιπόν, ένας που είμαι σίγουρος γιατί το θυμάμαι, νομίζω είναι ο Τζο Χαρτ. Μάλιστα. Ο Χαρτ, σωστός, άρεσε μου. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, και ξεχάνουμε πίσω και τον Τατάν, ο οποίος, εντάξει, δόξα ο Θεός, έγινε. Μάλιστα, ναι, ο Τατάς. Άστα ρε φίλε. Κοινούς που σου είπα εγώ, και όπου κοινούς, ο Ντεμπρούιν ο Φερναντίνιο πειθούσε ή όχι? Ο Ντεμπρούιν
νομίζω είναι πεντάδα. Δεν ξέρω αν με βάση τα τώρα συνάδεδομενα είναι πεντάδα. Φερναντίνιο είναι κάπου και αμέ απλά είμαι σίγουρος αν είναι ο πέπτος. Έκαμε λάθος, έχεις ακόμα την επιλογή. Δεν έκαμα λάθος ακόμα, φίλε. Ήβρα τα θκιο και πιάσε τηλέφωνο λογίσιο. Κοίτα, για το χάρτη είμαι positive νομίζω. 99% σίγουρος. Εντάξει. Και για τον Αποέρο 100% και ο χάρτη είναι 9. Τώρα σε τι θέση ταξιολογικά ο χάρτη μπορεί να είναι πέμπτος. Φίλε, άκου σου πω, επειδή ο Φώτης ρέσει με 30 πόντους, να πάμε ολίν και να πούμε νουλά, λάθος ξυλάθος. Απόψη μου πρώτα πέ Αγουέρο. Να σε ακούσω, φίλε. Να πούμε έναν Αγουέρο, κύριε Γιάννη. 275 εμφανίσεις για τον Σέρχιο Αγουέρο στη δεύτερη θέση. Μπράβο. Οκ. Λοιπόν, τώρα. Ναι. Και ο Στέρλινγκ έκαμε εμφανισούλες με City, αλλά δεν ήξερα αν είναι πεντάδα. Άποψη μου ταπεινή, με το χάρτ, αλλά για το άλλο είναι... Ο χάρτ είπες μου είσαι 99% σίγουρος, άρα να πάμε με εκεί. Ναι, με το χάρτ νομίζω είναι το 5. Ναι, να πούμε τον Τζο Χάρτ, ναι. 266 εμφανίσεις, στην τρίτη θέση είναι ο Τζο Χάρτ. Μπράβο, φίλε Σάβα. Τρίτη θέση είναι ο Χάρτ, φίλε μου. Τρίτη. Ναι, ναι. Άρα έμεινε μας ο πέπτος να σε βοηθήσω. Έμεινε μας ο 20 πέπτος. πόντι. Έχουμε και ένα λάθος και έχουμε 20 πόντους μέχρι στιγμής. Φίλε... Ναι, με δικά σου λόγια. Δεν ξέρω. Στέρλινγκ, πόσες είχε ο Κομπανής, 200, πόσες? 64. 264. 264. Ο Στέρλινγκ έχει παραπάνω chance να έχει παραπάνω εμφανίσεις πόντεν πρώην βασικά. Ο Στέρλινγκ. Φίλε, άκου εννοώ πιο πάνω μου με τον Ντεμπρούιν και συζητούμε το μετά, εντάξει. Να πω Ντεμπρούιν, φίλε Γιάννη. Δικαιούσε. Ντεμπρούιν. 257 εμφανίσεις, Kevin De Bruyne, έκτη θέση. Έκτη θέση, ρε. Πρέπει να βρούμε, τσίνο μου παίξε παραπάνω μας από Ντεμπρούιν. 20 πόντι, πολύ παιχνίδι ακόμα. Σίγουρα δεν υπάρχει κάποιος. Φίλε, πεις με, επειδή αν είσαι σίγουρος για κάτι να πάω λίν και να σε ακούσω να το πω, αλλά αν δεν... Για σίγουρος για κάτι δεν είμαι. Μάλιστα. Σίγουρος για κάτι δεν είμαι. Ποιους παίκτες είχες πει πριν? Που σκεφτήκα εγώ τάχα. Ναι. Ο μόνος που είναι ο Φερναντίνιο, αλλά έκαμε έτσι πολλές εμφανίσεις. Ρε, εγώ να μου ανάμεσα σε Φερναντίνιο ή Στέρλινγκ, που να είμαι και πολλά λάμπας για το Στέρλινγκ, παίκτες που είχαν μείνει χρόνια στη City. Αλλά δεν ξέρω, 20 πόντι, δεν ξέρω αν θέλει το ρισκάρεις. Νομίζω να σταματήσω εδώ, ρε παιδιά. Καλή απαντήση ο Φερναντίνιο, αλλά δεν Είναι 25 πόντι. 25 πόντι, ρε φίλε, ακόμα καλύτερα, να πιάνει 25 πόντι, νομίζω να είμαστε οκ. 25 είσαι το μισημάγκας, ρε. Φτάνουμε και ο Φώτιν, πάμε 5 πίσω του. Οκ, άρα σταματούμε. Σταματούμε, ρε φίλε, ευχαριστούμε. Αλλά περί να θέλει να ακούσεις την απάντηση. Ναι, θέλω και εγώ να ακούσω την απάντηση τώρα. Σταματούμε εδώ. Σταματούμε εδώ. 264 εμφανίσεις, Φερναντίνιο, Άρε. στην πέμπτη θέση. Όμως 25 πόντι είναι δική σου. Ναι, μια χαρά, μια χαρά. Έγινε ρε παιδιά, άντε. Γεια. Ευχαριστούμε για τη βοήθεια. Ευχαριστώ. Φίλε, εντάξει, είναι καλή και 25 πόντι νομίζω. Ναι, μπορούσες να ρισκάρεις. Υπάρχει παιχνίδι ακόμα. Είσαι μέσα αρκετά στο παιχνίδι. Και θα πάμε στον Φώτιν τώρα. Το λοιπόν πάμε ένα history 20 επί 2. History 20 Γιατί ένιωσα εμπίεση αυτή τη στιγμή. επί 2. Λοιπόν, ποια ομάδα κατέχει το ρεκόρ για τη μεγαλύτερη νίκη εκτός έδρας στη Premier League? Newcastle. 0-9. 0-9 η Newcastle. Ναι. Οκ. 0-9 είναι το σκορ. Αλλά είναι η Leicester. Που έδερε. Ναι, τη Southampton. Η Leicester που δα. Είσαι σίγουρος. Ναι, το 19-20. Με 100% σίγουρος. Πατάτα δική μου. Αλλά νόμιζα είναι Newcastle. Προχτές το είδα θέματα, αλλά εντάξει, έμπειρας. Ήσουν και σίγουρος. Το σκορ σίγουρα, αλλά είχα την ύψη Newcastle. Δεν ξέρω γιατί. Όχι, Leicester. Εντάξει, έμπειρας. Το 19-20. Anyway, Έμεινε μόνο σκορ πάντως. πιο γλυόρη ερώτηση που παίξαμε ever στο Prem Quiz. Ασίγουρο. Ήμουν 100% σίγουρος ότι είναι Newcastle. Το σκορ εκούτσισαν τα αλήθεια, ρε. Ναι. Λάθος δικό μου. 60 με 55 παραμένει η βαθμολογία. Και πάμε στον Γιώργο. Θα πάμε με ένα true false να δοκιμάσουμε. True false. Και σε ρωτώ. Βασικά σου λέω το statement και να μου πεις αν είναι αλήθεια. Αλήθεια, μάλιστα. Ο Ρούνι
έχει περισσότερες assist από τον Lampard. Σωστό ή λάθος? Φίλε, η λογική μου είναι ότι είναι λάθος. Assist. Πρώτα απ' όλα για τη θέση. Νομίζω striker με κεντρικών. Lampard νομίζω είναι και πολλά. Μπορεί να τρίκει αλήθεια. Αλλά να πω με το αισθήκτο, ρε φίλε. Να πω με τον Lampard. Ότι είναι λάθος το statement σου. Ωραία. Ο ένας έχει 103 assist και ο άλλος 102. Ναι, αν πόνο, αλήθεια, να νοιάσεις διαφορά. Και η αλήθεια είναι ότι ο Ρούνι έχει τις 103, οπότε παραμένεις στους 55 πόντους. Ο χαμογελούιν του Άρεσε. ευτυχίας, της ανακούφισης. Τι μας έμεινε? False info. False info, true false, missing player, player ID και history. False info είμαι καλός, πάμε. False info. Ναι, False information όσον αφορά το Joao Cancelo. σον παίχτη. Και τα statements είναι τα εξής. Έχει αγωνιστεί στη Βαλένθια. Έχει κατακτήσει το πρωτάθλημα Πορτογαλίας. Έχει υπάρξει 3 φορές στην καλύτερη δεκάδα της Premier League και έχει κατακτήσει το πρωτάθλημα Ιταλίας. Ποιον από αυτά είναι λάθος? Το λοιπόν, κοίταξε. Στη Βαρέθια νομίζω αγωνίστηκε. Πρωτάθλημα Πορτογαλίας πρέπει να το πιάμε με την... Μια από τις 3 πρέπει να το πιάνε τέλος πάντων. Ναι. Πόρτο Sporting Benfica. Έχει υπάρξει 3 φορές στην καλύτερη δεκάδα. Θεωρώ πως ναι. Έχει κατακτήσει το πρωτάθλημα της Ιταλίας. Με ποιον μπορεί να το πιάνε την Ιταλία? Ιταλία, Μίλαν, Ίντερ, Γιούβε. Έπιαν το. Έπιαν το με Γιούβε. Νομίζω έπιαν το με Γιούβε. Αν δεν κάνω λάθος. Μοιράσου τη σκέψη σου. Μπορεί να μένει με Βαλένθια μου παίξει. Και παίξε με... Η πρώτη ισπανική ομάδα που παίξει νομίζω είναι η Μπαρτσελώνα. Έχω τον την εντύπωση. Βυσσί αρχίζουν πολλά σίγουρος για την Βαλένθια. Ναι, θα μπορούσε. Πάμε, το λάθος είναι το πρώτο. Μάλλον δεν έχει αγωνιστεί με τη Βαλένθια. Λοιπόν, με την Μπενφίκα έχει κατακτήσει το πρωτάθλημα Πορτογαλίας. Ναι. Με τη Juventus έχει κατακτήσει το πρωτάθλημα Ιταλίας. Μμμ. Έχει αγωνιστεί στη Βαλένθια. Γάμο το. Άλλαξε το γύρω τελικά, όπως σου λέω ρε Αντρικό. Η εμπειρία σου στα Prem Quiz έπρεπε να σε οδηγήσει. Δεν έχει 3 φορές, έχει 4 φορές. Πόσες είναι, 4? 2 φορές, φίλε. 2 φορές. 2 φορές. Αλλά είναι πολλά λεαστικό το 3. Δεν πειράζει. Και χάνεις την ερώτηση. Δεν πειράζει. Το σκορ παραμένει, κολλήσαμε στο 60-55. Ντέρπι για τους λίγους. Δερπή, ακόμα έχει το 50-50. Μμ. Που δεν ξέρω πού να το βάλεις. Θα βάλω... τον Κώσι. Φεύγει τα. Έπιας τον Κώσι. Ποια Πού τζάθηκιο. να το βάλω? Στο Music Player, ξέρω εγώ. Τώρα να δω. Μπορεί να μην το χρειάζεται. Φίλε, να πιάω το Will. Να δούμε την τύχη μας στον τροχό. Wheel of Fortune. Να έρθει ο τροχός σας παρακαλώ. Πάμε να δούμε. Δεκάρα ρε φίλε. Το λοιπόν. Έπαιζε σου ερώτηση φίλε. Δεκάρα. Ομάδα σου. Πάμε στον τελικό του Champions League. Το 2019. Tottenham Liverpool. Που το έπιαμε, ναι. 0-2 το τελικό σκορ. Και ψάχνουμε τον παίχτη που αγωνιζόταν στο κέντρο μαζί με Βαϊνάλτουμ και Χέντερσον. Πολλά τυχόν το πράγμα ρε φίλε. Επειδή δεν είχα δει το μάτσο. Πού ήσου ρε? Πού ήσου? Δεν μπορούσα να το δω την Ένα ημέρα. Champions League. Ξέρω τώρα φίλε, τα ξέρω, αλλά τελευταία. δεν μπορούσα. Α, σκεφτώ. Ένα σκεφτούμε, εντάξει, δεν έχει πολλές επιλογές νομίζω να πάμε. Βέβαια, να σκεφτείς Δεκάρα. για 10 πόντους. Ναι, ναι, απλά είναι τούτο, κανένα πρέπει. Α, σκεφτώ. Ρε μα αρέσω σε 5 πόντους. Παναγιά μου. Ναι, ρε, χάσαμε και δυο την... Που την ώρα νομίζω χάσαμε. ναι. Χάσετε που 200 Ναι. ερωτήσεις ο καθένας. Βαϊνάλτουμ, Χέντο, Φιρμίνο, Σαλάκ, Μανέ, Ρόπερτσο, Βαντάικ, Μάτι, Βάρνολτ, Άλισον. Έπαιρνε λογική η Φαμπίνιο. Και να μην έπαιξε ο Φαμπίνιο. Ήταν τραυματίας. Ο μάτσο με την Πάρτσα ήταν οκ, νομίζω. Δεν θυμάμαι αν ήταν κάποιος άλλος. Να πω με Φαμπίνιο, ρε φίλε, δεν το πολύ σκεφτώ νομίζω. Αμπίνιο ή Μίλνερ. Δεν θυμάμαι, ρε, δεν το είδα άλλος. Αλλά να πω με Φαμπίνιο. Για να μην τα πολυλογούμε. Το σκορ διαμορφώνεται στους 65 με 60. Ο Φαμπίνιο είναι η σωστή απάντηση. Μάλιστα. Και Ήταν έξι. μπροστά στο σκορ Για πρώτη φορά. για δεύτερη. Γιατί φτάσουν και στην πρώτη Α, έπαιξα ερώτηση. πρώτο, ναι, ναι. Και πάμε στον Φώτη. Πιες μπροστά. 5 πόντι, φίλε. 5 πόντους. Εντάξει, πάμε έναν true false που μείνε. Ιστορία δεκάρα. Player ID Clarity δεκάρα. Και missing και player. music player. Music player. Ούλα δεκάρα. Ναι, Ναι, ναι. ούλα 10 εκτός το Will. Αντζιτζίνο.
Μόλις το έπιασε ο... Να φύγω για finish, είναι κάτι το σημαντικό. Πάμε έναν history δεκάρα. Ποια ομάδα, φίλε Φώτη, έχει το παρατσούκλι The Cottagers? Η Fulham. Ένα λεπτό να συμφερθώ. Η Fulham. Ναι. Cottage Stadium. Που λαλούσε. Cottage Stadium. Τόσο λέγεται, έτσι λέγεται. Τέλος πάντων, Νομίζω είναι έπρεπε Fulham. να πάει πλήν για τον Μπούπες, αλλά έπιασε τους 10 πόντους σου. Σωστός, Δεν είναι έτσι που λέγεται το stadium της ρε. Εθίμου. Cottage Stadium. Craven Cottage. Ναι, Craven Cottage. Γιατί να μου δείχνει. Απολογούμε, Α, απολογούμε, Ναι, έκανα εγώ λαθός. 70-65 και πάμε στον φίλο Γιώργο. Έπιασες και τις τρεις της ιστορίας εσύ, ναι. ναι. Άρα πιω και εγώ τις τρεις του Player ID. Αφού το κάναμε Θα το έτσι, πιάσεις. και αν και δεκάραν εμείς. Ο παίκτης που ψάχνουμε από το 2008 μέχρι το 2014 αγωνιζόταν στον Άγιαξ με έναν ενδιάμεσο σταθμό για δανεισμό στην Κρόνικεν. Ναι. Από το 2014 μέχρι το 2018, όπως πάρα πολλοί παίκτες της σήμερα ημέρα, έχει αγωνιστεί στη Manchester United. Το 18 με 23 ξανά πίσω στον Άγιαξ. Το 23 αγωνίστηκε στην Bayern Μονάχου και από το 23 μέχρι σήμερα αγωνίζεται στη Χιρόνα. Ψάχνουμε αυτόν τον ποδοσφαιριστή. Που τα πολλά τα Ajax United ξιάσατε και τα United Ajax. Αλήθεια, Κέλλης έπιανε όλον τον Άγιαξ Ναι, του ναι. 19. Κάτι που δεν σχολιάζει ο φίλος μας ο Αντρικός. Έπιαν το μισό, ναι, έπιαν. Ρέσκει του. Φίλε, εντάξει, η απάντηση είναι εύκολη νομίζω. Όχι, είναι εύκολη, περίμενε. Bayer. Είναι Bayer που με συγχύσει. Ο Ιάκυρου. Καμία σχέση. Ότι εσύ ξέρεις τι απάντηση. Ναι ρε φίλε. Επειδή χειρόνα φέτος. Φίλε, νομίζω ένας είναι ο παίχτης, αλλά το 8, πρέπει να παίζει πιο παγιά. Δεν και τον Blind που σκέφτομαι. Αλλά θυμάμαι αν έρεξε καθόλου, αν επειδή χειρόνα το 23. Αλλά να πω μόνο Blind. Σωστή απάντηση. 10 πόντοι σου ανήκουν. Το σκορ διαμορφώνεται στους 70 ο Φώτης, 75 ο Γιώργος. Και πάμε False. στο Vamos. Φώτη. True false. Η ερώτηση είναι η εξής. Ο Ρόμπιν Βαν Πέρσι έχει περισσότερα γκολ από τον Τζέιμι Βάρτι στη Premier League. Σωστό ή λάθος? Μπορώ να σου πω τα τέρματα αν θέλεις. Βοηθάς με έτσι. Δεν σε βοηθώ. 144-137. Ένας που τους κοιό έχει το 144, ο άλλος το 137. Πρέπει να σύγχυσες με έτσι. Σύγχυσε με γιατί... Ναι, έχει. Απέρσι έχει παραπάνω ακόμα. Νομίζω. Καμώτο. Έχει ρε, έχει, ναι, έχει. Απέρσι έχει. Σωστή απάντηση. 10 πόντοι σου ανήκουν. 80-75 στήθος με στήθος. Όποτε απαντά μια ερώτηση σωστά ο ένας, απαντά και ο άλλος. Όποτε χάνει η ερώτηση ο ένας, χάνει και ο άλλος τα τελευταία στάδια. Στημένο. Και πάμε στον Γιώργο. Νομίζω δεν έμεινε μόνο το missing player και το wheel για το Φώτη. Ναι, αναγκαστικά πρέπει να πιέσεις το missing player. Ναι, πάμε missing player δεκάρα. Και τούτον πρόσφατον παιχνίδι, όπως ήταν και η προηγούμενη ερώτηση. Missing player. Πάμε στο παιχνίδι που έκρινε τον τίτλο, το City West Ham. Χωρίς να μην το είδες γιατί δεν έκρινε τον, αλλά άλλοι έκρινε τον. Λοιπόν, ψάχνουμε το αριστερό φτερό της City που να συμπληρώνει την πεντάδα, να το πω έτσι, του Ρόντρι, Μπερνάρτο, Ντεμπρούιν, Φόντεν και ψάχνουμε ακόμα ένα για 10 πόντους. Φίλε, θα το πολύ σκεφτώ. Ήρθε μου λοίσια και να μπει σε τότε στίχτο μου. Να πω τον Αλβάρες. Χούλιαν Άλβαρες. Είναι το παιχνίδι δηλαδή. Γιατί και ένα παιχνίδι. Για να Να κάνω χάσει. λάθος, τελειώσαν πά τώρα. Α, χάσεις, ναι. Ωραία. Φώτης έχεις κάποιο στον... Θα κάνει την ερώτηση ρε φίλε. Το μάτσιο Αρέσκει μου ο αντίθετο. Φώτης που είναι... Δεν θα κάνει την ερώτηση. Χαρούμενος, Αλλά να σε ναι. ενημερώσω έτσι μπαμπαμ. Χαρούμενος Το του. άλλο θα είναι... Είπε... Ξέρεις τι είπε να απάντησε ο... Το Άλβαρες, ναι. Μάλιστα. Πότε είναι το παιχνίδι. Το 3-1. Το παιχνίδι που πιάνε το πράσινο. Που έβαλε το ανάποδο ο Κούντουρ και εδώ και στους ελπίδες. Α, όχι ρε, είναι τούτος. Τρώμε μπάγκο ρε τούτος. Απλά πια λοίσια. Εδώ και να απαντήσει την τελική. Ναι, ναι. Ναι, εδώ και... Καρτερούμε αυτό να ξέρω. πεις εσύ. Το κου, είναι το κου. Ένας που σκέφτεται σωστός. Είναι το κου. Γι' αυτό έφυγε ο Άλβαρες. Ο Άλβαρες έφυγε επειδή τρώμε μπάγκο. Η εμπειρία Ναι, της ρε. τελευταίας αγωνιστικής που είδε το Που παιχνίδι. είδαν το παιχνίδι, ναι. Η αλήθεια είχα μια οθόνη έτσι, μια την Arsenal Καταλαβαίνω, πίσω. φίλε μου, έτσι θα τα ζω. So, So, νικητής ο Φώτης. Άω, φίλε μου. Να κάνουμε και το Will φανταζούμε για τον κόσμο. ναι, Τιμητικά. για τον κόσμο μπορεί να γίνει. Το σκορ, ο Γιώργος θα παραμείνει στους 75 πόντους και βλέπουμε να δούμε πόσους θα πάρει ο Φώτης.
Παρακαλώ τον τροχό να μπει στο στούντιο. Πάμε. Τριαντάρα. Αρέσκουμε τριαντάρες. Τριαντάρα. Και η κατηγορία που σου έχει πέσει είναι Player ID που δεν έπαιξες σήμερα. Άτε, ευκαιρία και αν χρειαστώ βοήθεια μπορεί να με βοηθήσεις και εσύ ρε φίλε Γιώργο. Ναι, Ναι, είμαι out of the game. ψάχνουμε τον παίκτη. Πολύ Άγιαξ σήμερα. Ο οποίος αγωνίστηκε από το 4 μέχρι το 7 στον Άγιαξ. Από το 7 μέχρι το 11 στη Λίβερπουλ. 11-12 πήρε μεταγραφή στη Χόφενχάιμ. 12-13 επέστρεψε στον Άγιαξ. 13 με 15 αγωνίστηκε στην Κασίμπασα. 15-16 στην Αλάιν πριν γίνει της μόδας. 16 στην Ντεπορτίβο Λα-Κορούνια. 17 με 19 στην Μπεσίχτας. Το 19 επέστρεψε στη Premier League για τα χρώματα της Fulham, τους The Cottagers. 19 με 22 αγωνιζόταν στην Γαλατασαράι με έναν ενδιάμεσο σταθμό για δανεισμό στον Ajax και 22-23 κλείσε την καριέρα του στην AU Sport. Τέλος πάντων. Φίλε φλασιά, χωρίς καν να σκεφτώ. Φλασιά, θες να συζητήσεις Και λίγο. να σε βοηθήσω, νομίζω. Φλασιά. Φλασιά, Ναι, απευθείας. ναι. Φλασιά σημαίνει ξέρω ποιος είναι. Α, ξέρεις. Απευθείας. Ξέρεις. Οκ. Ναι. Και εγώ ξέρω. νομίζω. Μπάμπελ. Μπάμπελ. Ναι. Φίλε, να σου πω, εγώ πιστεύω έναν Μπάμπελ για τη Φούλα. Νομίζω Για τη είναι η Και για Φούλα την που Μπεσίχτας, και είναι η για Φούλα που την με Φούλα, βοήθησε και το για την 19. Γαλατά, και για την Χόβεχάιμ. Τελειώνεις με 110 πόντους. Μια χαρά. Τέλει. Μπάμπελ, ωραίο, ρε. Μια χαρά. Στο επόμενο. Φτάσαμε στο τέλος μας με νικητή το Φώτη. Φίλε, Πώς ήταν η πρώτη σου ήταν φορά? καλά. Δεν μπορούσα να φάνω Αντάξιος. αντάξιος που Όχι, ήσουν πολλά Α, και προσπαθήσα να λύσω το. Ήταν τέρπι ρε φίλε, ήταν τέρπι αλήθεια. Ήταν τέρπι για ένα πάρα Πήγε πολύ μέχρι καλό τέλους. για τον Μπάμπελ. Πήγε μέχρι τέλους. Ελπίζω να ευχαριστηθήκατε. Α, Ναι. ωραία. Περάσαμε καλά. Μέχρι το επόμενο θα τα αφήνουμε. Αλήθεια, Άρεσε μου πολλά ρε μα. δεν τον μπορώ ώρες ώρες ρε παιδί.